Γεια χαρά, είμαι ο Δημήτρης, πώς είστε? Λοιπόν, καινούργια σειρά σήμερα, 1959 όπως και οι προηγούμενες, 24 Μαρτίου αυτή η σειρά. Είναι η τακτική έκδοση για τα αρχαία ελληνικά νομίσματα. Βγήκανε δύο εκδόσεις για τα ελληνικά νομίσματα. Επειδή παρουσιάζουμε την περίοδο από το 59 μέχρι κάτω, θα παρουσιάσουμε μόνο την πρώτη. Και για την ιστορία, η δεύτερη έκδοση βγήκε τις 5 Ιουλίου του 1963. Να πούμε μερικά στοιχεία πριν αρχίσουμε την παρουσίαση. Η σχεδίαση των γραμματοσύμων είναι από τον Τάσο Αλεβίζο, εκτύπωση λιθογραφική και από ό,τι βλέπω εδώ Περιβολαράκης Λυκογιάννης. Δεν είναι ασπιωτιέλκα λοιπόν αυτή η εκτύπωση. Το υδατόσημο είναι Κορώνα και το vintage των γραμματοσύμων ποικίλει από 1 εκατομμύριο κομμάτια ως και 35 εκατομμύρια το 2,5 δραχμές. 1 εκατομμύριο είναι το 8,5. Και πάμε να δούμε όλες τις παραστάσεις. Να πούμε πριν ξεκινήσουμε ότι και τα 10 νομίσματα είναι αργυρά τετράδραχμα. Η σειρά αυτή κυκλοφόρησε μέχρι το 1977. Λοιπόν, διαβάζω από τον κατάλογο Ερμής 1998. Τετράδραχμο Ολυμπίας, Ήλιδος, 4ος αιώνας π.Χ. Οι δύο παραστάσεις είναι κεφαλή Δίας και αετός σε Κιονόκρανο. Πάμε στο 20 λεπτά, τετράδραχμο Αθηνών, 5ος αιώνας π.Χ. Έχουμε κεφαλή Αθηνάς και γλάφκα στην άλλη πλευρά. Το 50 λεπτά είναι τετράδραχμο Σιρακουσών, Σικελίας, 5ος αιώνας π.Χ. Έχουμε κεφαλή νύμφης Αρεθούσης και δελφίνια γύρω από το κεφάλι. Και στην άλλη πλευρά τέθρυπο άρμα με την νίκη να στεφανώνει τον Ινίουχο και κάτω πανοπλία. Πάμε στο 70 λεπτά. Τετράδραχμο Μεγάλου Αλεξάνδρου, 4ος αιώνας π.Χ. Κεφαλή Αλεξάνδρου από τη μία πλευρά και ο Δίας στο θρόνο κρατώντας αετό και σκύπτρο. Πάμε στη μία δραχμή. Τετράδραχμο Ρόδου, 4ος αιώνας π.Χ. Κεφαλή Ηλίου και Ρόδο και Κάλικες. Το 1,5 δραχμές είναι τετράδραχμο Αυδείρων, στη Θράκη δηλαδή, 5ος αιώνας π.Χ. Την μία πλευρά έχουμε τον Γρίπα, αυτό είναι μυθολογικό τέρας με κεφαλή και πτερά αετού και σώμα λιονταριού. Δεν το ήξερα ομολογουμένως. Και στην άλλη πλευρά τετράγωνο σε 4 μέρη. Δεν ξέρω τι συμβολίζει αυτό. Πάμε στο 2,5 δραχμές, είναι τετράδραχμο Χαλκιδικής, 4ος αιώνας π.Χ. Κεφαλή Απόλλωνα στην μία όψη και η Λύρα στην άλλη όψη. Το 4,5 δραχμές είναι τετράδραχμο Κνωσού Κρήτης, 3ος αιώνας π.Χ. Κεφαλή Απόλλωνα από τη μία πλευρά και κυκλικός Λαβύρινθος από την άλλη πλευρά. Το 6 δραχμές τετράδραχμο Πάφου της Κύπρου, 4ος αιώνας π.Χ. Κεφαλή Αφροδίτης στην μπροστινή πλευρά και ο Απόλλων επί ομφαλού κρατώντας τόξο και βέλος. Και τέλος το 8,5 δραχμές τετράδραχμο Δελφών, 5ος αιώνας π.Χ. Στη μία πλευρά έχουμε 2 κεφάλια κρυών και 2 δελφίνια και στην άλλη πλευρά 4 κύλα τετράγωνα και σε κάθε ένα δελφίνι. Λοιπόν, να πούμε κάποια στοιχεία για τη σειρά πιο τεχνικά, να δείξουμε καταρχήν την πίσω πλευρά, όπου βλέπετε την χαρακτηριστική γόμα που είναι γραμμωτή. Αν παρατηρήσετε σε σχέση με άλλες εκδόσεις που παρουσίασα του 59, η γόμα ήταν τελείως λία και λευκή. Τώρα εδώ βλέπετε αυτές τις γραμμώσεις, τις χαρακτηριστικές. Και στο 6 δραχμές εδώ που βλέπετε, μπορείτε να δείτε και το υδατογράφημα, να το δείξουμε κιόλας, αλλά νομίζω φαίνεται και έτσι. Το βλέπετε και στη διαφάνεια. Η αξία της σειράς αυτής είναι περί τα 10 με 15 ευρώ σε ασφράγιστη κατάσταση. Σε ασφραγισμένη κατάσταση είναι πολύ φτηνή. Το ακριβό γραμματόσημο της σειράς είναι το 6 δραχμές εδώ, που αντιπροσωπεύει περίπου το 60 με 70% της αξίας. Γι' αυτό καλό είναι όσοι αγοράζετε τη σειρά να δίνετε ιδιαίτερη προσοχή στην κατάσταση αυτού του γραμματοσύμου. Να πούμε για το
γραμματώσιμο το 6 δραχμές ότι έχει βγει σε ένα vintage 7 εκατομμυρίων τεμαχίων. Παρ' όλα αυτά είναι το πιο ακριβό της σειράς, ενώ το 8,5 δραχμές που έχει βγει σε ένα vintage 1 εκατομμυρίου τεμαχίων είναι αρκετά πιο φτηνό και μου κάνει εντύπωση αυτό, δεν μπορώ να το εξηγήσω όμως. Είναι λίγο πιο ακριβό σε σφραγισμένο το 8,5 δραχμές. Ενώ το 6 δραχμές, παρόλο που είναι ακριβό σε ασφράγιστο, σε σφραγισμένο είναι σχεδόν ανύπαρκτη η αξία του. Λοιπόν, αυτή είναι και η σημερινή παρουσίαση. Ανανώνουμε για την επόμενη φορά. Γραφτείτε στο κανάλι για ενημερώσεις και σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε.